Ονομάζομαι Τσακυρίδη Μαργαρίτα και έχω μαζί με τον σύζυγο μια τζελατερία στη Μύκονο. Πριν ένα χρόνο μας προτείνανε να αγοράσουμε αυτό εδώ το μηχάνημα για να μας λύσει τα χέρια πρωταρχικά με το παγωτό. Τελικά ανακαλύψαμε με τον σύζυγο ότι δεν κάνει μόνο παγωτό, κάνει πάρα πολλά πράγματα. Αποφάσισα να κάνω λοιπόν την κρέμα του γαλακτοπούρεκου σε αυτό εδώ το μηχάνημα, όπως και σοκολάτες, κρέμες και οτιδήποτε μπορώ να κάνω να μου λύσει τα χέρια. Μου έχει λύσει τα χέρια, δεν κάνω τίποτα, ρίχνω μέσα τα υλικά μου, να κάνει όλα το μηχάνημα, δεν μου καίει την κρέμα, δεν μου καίει τις σοκολάτες, στο μισό χρόνο από ό,τι έκανα με το υπόλοιπο και επίσης πιο πολλά πράγματα. Δηλαδή, εκεί που έκανα 6 γαλακτοπούρεκα, τώρα κάνω 12 γαλακτοπούρεκα στο μισό χρόνο και έχω κερδίσει πάρα πολλά πράγματα. Σας προτείνω ανεπιφύλακτα να αγοράσετε αυτό το μηχάνημα. Είναι μια συσκευή που θα σας λύσει τα χέρια και θα σας κάνει να νιώσετε ότι μπορείτε να κάνετε πιο πολλά πράγματα στο λιγότερο χρόνο από ό,τι το κάνατε. Αξίζει πραγματικά τα λεφτά του.